μωρό μου χαμογέλα. Ο έρωτας και η ζωή, καρδιά μου θέλουν τρέλα. Μπράβο! Μα τι παιδάκι είσαι εσύ! Πολύ ωραίο τραγούδι! Παιδάκι Η Έλενα και η Other You ήταν να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Θέλω να σου κάνω μια πρόταση και από τους δύο και ο Πάνη και τη Τζέννη. Θέλω να σε υιοθετήσει, λέει η Τζέννη. Ναι, και εγώ. Σαν κόρη της την κόρη με την πούρτσα στον καθρέφτη. Ναι, να σου το κοριτσάκι και αγγελική και πάνω. το κοντρόλ από πάνω σε υιοθετεί. Ο Στέλιος μόνο, δεν το ξέρουμε να σε υιοθετήσουμε. Ναι, και 12 φίλοι μου θέλουν και αυτοί να σε υιοθετήσουν, άντρες. Κλήρωση, παιδιά, ποιος θα προλάβει. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τη Ράνια την Κωστάκη που ήταν μαζί μας. Ευχαριστούμε και εσάς. Εγώ προσπάθησα να κάνω όλα τα κουνήματα που έκανε η Έλενα. Όλα, μια χαρά τα πήγες. Πολύ καλά. Το έχεις. Λοιπόν, και τα υπόλοιπα θα τα πούμε αύριο το πρωί και πάλι. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οικονομία στη συσκευασία, όχι στην ποιότητα, τώρα και σε 2 νέα αρώματα. Νεομάτεκο, η έξυπνη επιλογή. Υπάρχει το γνωστό κλισέ ότι ο γάμος σκοτώνει τον έρωτα. Τι θα έλεγες να κοιμηθείς σε ένα ξενοδοχείο? Να ανάψουνε τα αίματα. Ωραία θα ήταν, αλλά θα σε αφήσω μόνο εδώ με τα παιδιά. Με την Κάρμεν είμαστε διαφορετική γενιά. Δεν κατάλαβα ότι είστε ο παππούς της. Και αυτό είναι πρόβλημα κάποιες φορές. Πού κλείσατε ρε παιδιά εσείς για πρώτη νύχτα του γάμου, ένα δίκλινο στο γενικό κρατικό? Μοντέρνα οικογένεια. Θα βγούμε απόψε. Μην χάσετε το τελευταίο επεισόδιο του πρώτου κύκλου. Θα αφήσουμε τη μικρή. Τα παιδιά που θα τα αφήσουμε? Στην Κάρμεν, απόψε θα πάμε στο φυσ-φυσ. Απόψε στις 10 και 20. Τι είναι το σιτσίτ? Η κορυφαία live μπάντα του πλανήτη επιστρέφει στη χώρα μας. Thievery Corporation. 17 Ιουνίου, Πλατεία Νερού. Opening acts in Mumbai D, Boogie Belgique. Χορηγός επικοινωνίας Μέγκα. Η κρατική ορχήστρα δωματίου του Αζερβαϊτζάν για πρώτη φορά σε μια μοναδική συναυλία με έργα παραδοσιακής, κλασικής και σύγχρονης μουσικής. 6 Ιουνίου στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Είσοδος ελεύθερη. Χορηγός επικοινωνίας Μέγκα. Off Athens Festival. Αναζητώντας τις θεατρικές τάσεις του αύριο. 35 θεατρικά σχήματα. 265 καλλιτέχνες για 1,5 μήνα συναντιούνται επί σκηνής για να προτείνουν τις νέες θεατρικές προσεγγίσεις τους. Από 19 Μαΐου έως 30 Ιουνίου για 6η χρονιά στο Θέατρο Επικολονό. Χορηγός επικοινωνίας Μέγκα. Το έχω, το δίνω. Σε αυτό το Celebrity Game Night θα τα δώσουν όλα. Βάλε την τρίτη, δεύτερη. Βάλε την κοντόμαλη τελευταία. Βάλε το κόκκινο φουστάνι. Και θα πουν και ένα τραγούδι. Πάμε! Το απόλυτο Game Show. Λοιπόν, να κάνω και μια στροφή. Απόψε στις 11:30. Αντιλιακό Νιβέα Protect and Refresh. Ήρθε το Scratch και φέρνει μαζί του τα σμαραγδένια εφτάρια. Παίζεις με 5 ευρώ και κερδίζεις έως και 500.000 ευρώ. Θα το βρεις στα πρακτορία ΟΠΑΠ ή όπου δεις το σήμα Scratch. Scratch. Τύχη στη στιγμή. Προστασία που περιμένεις. Δροσιά που σε ξαφνιάζει. Αντιλιακό Νιβέα Protect and Refresh. I'm a big, big girl in a
μόνο στιγμές χαράς. Σας παρουσιάζουμε το συνδυασμό για θεϊκή επιδερμίδα. Νέα Βίνους και Ολέη. Με λιπαντικές μπάρες Ολέη που βοηθούν στη διατήρηση της υγρασίας και 5 λεπίδες Βίνους για βαθύ ξύρισμα. Η ανάδειξη μιας θεϊκάλιας επιδερμίδας αρχίζει από τη Βίνους και την Ολέη. Απόλαυσε κάθε μέρα τη δική σου στιγμή. Ανακάλυψε το νέο αφρόλουτρο Nivea Cream Care. Όλη η απαλότητα και η φροντίδα της κρέμας Nivea σε ένα αφρόλουτρο. Με το ίδιο μοναδικό άρωμα. Το πιο περιποιητικό αφρόλουτρο Nivea για την επιδερμίδα σας είναι το Cream Care. Αυτή την Κυριακή θα μιλήσουμε για το χοιρινό που έχει και πολλούς θαυμαστές. Το χοιρινό φλερτάρει με τα φρούτα και το αποτέλεσμα στάζει μέλι. Είναι ένας συνδυασμός που είναι πολύ πετυχημένος. Όλα διαχειρός Dr. Cook. Αυτό είναι ένα πιάτο που θα σας μείνει αξέχαστο. Κυριακή στη 1 παρά 10. Καλά μαγειρέματα και καλή σας όρεξη. Θέλω να νιώθω όμορφα με τα μαλλιά μου. Θέλω να νιώθω όμορφα με το σώμα μου. Με το χαμόγελό μου. Θέλω να νιώθω όμορφα. Και εγώ και το μωρό μου. Το να νιώθεις όμορφα δεν είναι πλέον πολυτέλεια. Τώρα η Unilever είναι δίπλα σου και φροντίζει για σένα. Γιατί με κάθε Sunsilk, Ultrex, Timotei, Dove, Axe, Aim, Proderm παίρνεις άλλο ένα δώρο. Εσύ απλά νιώσε όμορφα. Good morning. Για να είναι κάθε μέρα μια υπέροχη μέρα, το μόνο που χρειάζεται το μωρό σας είναι αγάπη και μια στεγνή νύχτα με τα νέα Pampers Baby Dry. Με νέο στρώμα απορρόφησης και πυρήνα που κλειδώνει την υγρασία καλύτερα, παραμένουν έως και 2 φορές πιο στεγνά για περισσότερες υπέροχες καλημέρες. Νέα Pampers Baby Dry. Δοκιμάστε τα. Η βόλτα στην πόλη συνεχίζεται. Πάμε να σεριανίσουμε όλα τα παράλια. Και η Μαρία μαγειρεύει του κόσμου τα καλούδια. Και να μην θες να μαγειρέψεις, δεν μπορείς να κρατηθείς. Μας φοβολάνε. Η γλώσσα η γεμιστή με πολύχρωμα λαχανικά είναι έτοιμη. Καλαμάρι με κουσκούς. Από την πόλη έρχομαι. Καλή μας όρεξη. Κυριακή στις 7 παρά 10. Το Nivea Talc Sensation φέρνει την επανάσταση στα τάλκα κοσμητικά. Χάρη στην πούδρα καολίν που απορροφάται 5 φορές πιο γρήγορα από το τάλκ. Νιώθει στεγνή και σε προστατεύει για 48 ώρες. Επιδερμίδα πιο απαλή από ποτέ, σαν ένα χάδι. Νιώσε τη διαφορά. Νέο κοσμητικό Nivea Talc Sensation. Κερνάμε γιατί ήρθαν οι φίλοι μας για τη γιορτή. Του κουταλιού κεράσματα. Για πρώτη φορά από την Εύγα. Παγωτό βανίλια με τραγανό κυδόνι ή με παραδοσιακό σταφύλι. Πάντα υπάρχει ένας λόγος για κεράσματα. Μόνο στα ψυγεία της Εύγα. Κατάλληλο. Επιθυμητή γονική συνένεση. Μια χαρά είσαι. Επιτέλους. Σου πάει ο γάμος. Ο γάμος γενικός και αορίστος δεν ξέρω αν μου πάει. Ο συγκεκριμένος όμως γάμος μου με την Ελένη Θεόδωρε μου πάει και μάλιστα πάρα πολύ. Ευτυχώς που το κατάλαβες. Άργησες βέβαια λίγο, αλλά όπως λένε καλή αργά παρά ποτέ. Το ίδιο ισχύει και δι' μας. Τι εννοείς? Εννοώ πως ήρθε ο καιρός, αγόρι μου, να βρεις ένα καλό κορίτσι, να παντρευτείς, να νοικοκυρευτείς. Δεν υπάρχουν καλά κορίτσια. Το τελευταίο ήταν η Ελένη και την πήρες εσύ. Ευτυχώς πρόλαβα, Θόδωρε. Η μάνα σου τι κάνει, πώς πάει η μύτη της? Μια χαρά, καλά είναι. Τι καλά, πονάει. Πώς να μην πονάει, τέτοιο πέσιμο. Λύσαξε, Θόδωρε, να φτιάξει τον κήπο. Να μεταφέρει τις γλάστρες. Πήγε και του κάρσε πάνω σε μία. Τέλος πάντων. Τι κάνει η Ναυσικά? Η Ναυσικά κάνει διεθνή καριέρα ντουέτο με την Δανάη στο Λονδίνο. Ναι. Να. Και
Νιώθω ότι περισσεύω. Σε πείραξε καημένο παιδί. Ναι. Με πείραξε, μου πέρασε, τελείωσε, πάμε για άλλα. Έτσι, μπράβο, αγόρι μου. Έτσι σε θέλω. Σκληρό. Ανελέητο. Δεν έκανε αυτή για σένα. Μπα. Γιατί έκανε η Δανάη για σένα. Αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ, Θόδωρε. Η ιστορία με τη Δανάη μας τελείωσε πριν καλά αρχίσει. Και πάρα πολύ καλά έκανε και τελείωσε. Ήρθες κοντά με την Ελένη, την ερωτεύτηκες ή μάλλον συνειδητοποίησες ότι είσαι ερωτευμένος μαζί της, την παντρεύτηκες και ζείτε εσείς καλά και εμείς καλύτερα. Ηρέμησες από μένα, Όχι μόνο εγώ, όλοι μας. Και εγώ από όλους σας. Από τη μέρα που παντρεύτηκα, Θόδωρε, νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Εσύ δεν μουρμουρίζεις, δεν γκρινιάζεις, δεν έχεις κατεβασμένα, ξυνισμένα μούτρα. Τα παιδιά μου έχουν γίνει αγγελούδια. Η Μέρη έχει εξαφανιστεί με τον βουδιστή. Η μάνα μου 2 λαλούν και 3 χορεύουν. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει, ούτε ανακατεύεται. Χαρά και ευτυχία. Και επιτυχία. Η εκπομπή τη σκίζει, μην το ξεχνάμε αυτό. Μεγάλο σου παιδί μου. Τι γράμματα, τι email. Τι προτάσεις από άλλα κανάλια, από εκδοτικούς οίκους να τις βγάλουν βιβλίο. Χαμός! Τι νόμιζες? Να μου το θυμηθείς. Αυτή μια μέρα θα τη δεις στο Μέγκα. Όχι, Παναγία μου. Ξέρεις που είναι τώρα? Πού είναι? Κοντά στο κοινό της, Θόδωρε. Στο fan club. Στη Λαϊκή. Έχει γύρισμα. Προτιμάτε πάντοτε τα λεπτόφλουδα λεμόνια, γιατί έχουν πάρα πολύ ζουμί. Εκτός αν θέλετε να κάνετε μαρμελάδα. Αν θέλετε να κάνετε μαρμελάδα, θα πάρετε χοντρόφλουδα. Σε κάποια άλλη εκπομπή θα σας δείξω εγώ πώς φτιάχνουν τις μαρμελάδες αυτές, λόγω τις μαρμελάδες που κυκλοφορούν εδώ και εκεί. Όχι, μαρμελάδα πολίτικη, ανατολίτικη, από τις καλύτερες. Αλλά σε άλλη εκπομπή. Και τώρα θα σας συστήσω τη Σουλτάνα. Η Σουλτάνα, χαιρέτησε παρακαλώ. Γεια σας, γεια σας. Είναι η καλύτερη μου φίλη. Πρέπει να σας πω ότι ήμασταν μαζί στο Τσιχανγκύρι, γειτόνισσες, και στο ίδιο θρανείο συμμαθήτριες, στο κεντρικό, καλές, στο υποδεναγωγείο. Εξαιρετική μαγείρισαν, αλλά κομματάκι τεμπέλο για να πούμε καλά. Γεια σας. Καλά, πολύ καλά. Πάρα πολύ. Σας βλέπω και από κοντά. Νάστε καλά, ευχαριστούμε. Τι συμβαίνει πάλι? Μαζεύτηκε κόσμος. Γιατί με μαζεύτηκε κόσμος, τι να κάνουμε? Ο κόσμος είναι... Συγγνώμη παρακαλώ. Ο κόσμος αυτός μας δίνει την ακροαματικότητα. Και γι' αυτό κάνουμε νούμερα. Κάντε στην άκρη, σας παρακαλώ, κάνουμε γύρισμα, παρακαλώ. Ας τον κόσμο να δείξει την αγάπη του, είναι δυνατόν να ξεφανίσεις έτσι? Αυτό στηρίζει την εκπομπή και έχει τόσο μεγάλη επιτυχία. Ο κόσμος, ελάτε εδώ πέρα, τι την ακούτε? Προέχει δουλειά, σας παρακαλώ, θα έρθει το μεσημέρι και θα λιώσουμε από τη ζέστη. Ελάτε, θα λιώσουμε από τη ζέστη. Κυρία Πίτσα μου. Ναι. Μπορούμε να αρχίσουμε? Να αρχίσουμε, εδώ είμαι, πρόθυμη. Ευχαριστώ, μισό λεπτό. Στο πλήθος. Ναι, αλλά εδώ μας δίνει. 3, 2, 1. Πάμε. Τι έγινε πάλι? Τι γυαλίζει? Τι είπε καλέ? Γυαλίζει, αγιδρώσει. Ποιος γυαλίζει? Πού είναι το μακιγιασνίκι? Έλα. Τι γυαλίζει? Εντάξει καλέ. Παναγία μου. Γιανκίνη έχει. Τζέστη έχει. Και περιμένετε ότι δεν θα γυαλίζω? Σε λίγο πάλι θα ξαναγυαλίσω. Άδικο κόπο κάνει, σκηνοθέτη. Φέρε μου ένα παρασόλ. Τι? Ένα παρασόλ θέλε μου. Θα βοηθήσει? Ναι. Ηλία! Αχ, σε παρακαλώ. Πήγαινε σε ένα φαρμακείο και πάρε ένα... Καλέ, τι φαρμακείο? Παρασόλ στο φαρμακείο, μη χειρότερα. Τι άλλο θα ακούσω? Συγγνώμη, το παρασόλ τι είναι? Παρασόλ. Ομπρέλα. Ομπρέλα, παιδί μου. Παρασόλ είναι ομπρέλα για τον ήλιο και παραπλουή είναι ομπρέλα για τη βροχή. Λοιπόν, πάω. Τάσου μωρέ, πας, ακόμα δεν ήρθες. Λύσαξε να φύγεις πια. Δεν μπορώ, παιδάκι μου, να καθίσω άλλο. Έχω δουλειά. Τι έγινε τελικά? Θα φύγετε Σαββατοκύριακο? Σαν τρελή. Ωραία, και πού θα πάτε, αποφασίσατε? Προς τη Βραβρώνα. Στο ξενοδοχείο που μας είπες. Μια χαρά. Θόδωρε. Ναι. Κοίταξε, εμείς δεν έχουμε χρόνο για διαδρομές. Δεν πάμε να δούμε τα τοπία. Πάμε για να μείνουμε μόνοι μας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Πάρα πολύ ωραία επιλογή. Πότε φεύγετε? Τώρα, το μεσημέρι. Έτοιμοι είμαστε, Θόδωρε. Πανέτοιμοι. Θα περάσετε υπέροχα. Εξυπακούεται, αγόρι μου. Μήνας του μέλιτος είναι αυτός.
μήνες. Τριήμερο, εντάξει, τόσο μπορούμε, τόσο κάνουμε. Εξάλλου, Θόδωρε, να το ξέρεις αυτό. Σημασία δεν έχει η ποσότης, αλλά η ποιότης. Μέγκα μου. Η πρώτη ομάδα που θα δώσει τη μάχη της για τον ημιτελικό του Golden Barista είναι του Βασίλη. Καλή τύχη σας εδώ. Και μπορεί μέχρι τώρα να ήταν ομάδα, όμως ήρθε η στιγμή για να γίνουν αντίπαλοι μεταξύ τους. 3 λάτρεις του καφέ σε 3 δοκιμασίες που απαιτούν ψυχραιμία και τεχνική. Με δυσαρέστησε η εκχύληση. Ένας θα κερδίσει. Ο βαθμός σου είναι 5, 6, 8. Παρασκευή στις 11:30 ο καφές, όπως δεν τον έχετε φανταστεί. Η αναζήτηση του πρώτου Έλληνα Golden Barista συνεχίζεται. Γερμανός Best Buy. Απίστευτες προσφορές σε περιμένουν στο Γερμανό. Απόκτησε αποκλειστικά εδώ το MLS IQ Tab 3G, το νούμερο 1 σε πωλήσεις 3G tablet από 199,90, τώρα μόνο 129,90, αποσύροντας το παλιό σου κινητό ή πλοηγό. Μην το σκέφτεσαι. Γερμανός και είσαι μέσα. Ανακάλυψε τη νέα συλλογή μαγιό. Καλτσεντόνια. Κάνει τα πάντα για να της μείνει αξέχαστος. Yesterday, I've never even met you. Κάτε μια ο άνθρωπος We are actually seeing each other. We've been seeing each other for a while now. Adam Sandler, Drew Barrymore. Κάθε φορά, πρώτη φορά. Σάββατο στις 11 παρα 10 στο Saturday Mega Cinema. Έκτακτος αυτό το Σάββατο με το βήμα της Κυριακής. Ένας μοναδικός θησαυρός. Το λεξικό των λεξικών. Lidl Scott. Το μέγα λεξικό της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Αυτή την εβδομάδα μη χάσετε τον 5ο τόμο. Μαζί εισιτήρια για θερινά σινεμά και βήμα γκαζίνο. Βήμα της Κυριακής. Κυκλοφορεί έκτακτος το Σάββατο. Hit 889. Ένας σταθμός. Όλες οι επιτυχίες. Shift. Yeah, let's go back to the ass. Adam Sandler, Kevin James, Chris Rock, David Spade, Rob Schneider, Salma Hayek. Κάποια παιδιά δεν μεγαλώνουν ποτέ. Οι μεγάλοι. Hey, Dad. Me? Στο Sunday Mega Cinema. Κυριακή στις 9 και 4. Στο μικρό γαλατικό χωριό, το φαγοπότι και οι γιορτές δεν σταματούν ποτέ. Είναι τρελή αυτή η Ρωμαία. Ο Αστερίξ και ο Βελίξ χαλάνε τα σχέδια του Κέσσαρα και μας προσφέρουν απίστευτες στιγμές γέλιου και χαράς. Αστερίξ, το αγαπημένο κόμιξ μικρών και μεγάλων. Κάθε Κυριακή σε μια πολυτελή έκδοση. Το μόνο πράγμα που φοβόμαστε είναι να μην πέσει ο ουρανός πάνω στα κεφάλια μας. Η Μεγάλη Ταύρος. Εκτάκτος το Σάββατο στο Έθνος της Κυριακής. 11. 8. 8. Για όλες τις δημόσιες υπηρεσίες 11, 8. Μετά από ένα φυλάκι για να περάσει, το Nexcare Cold Hot είναι ό,τι πιο φυσικό για τον πόνο. Με διπλή χρήση και ως παγοκίστη και ως θερμοφόρα, αντιμετωπίστε τον πόνο εύκολα και φυσικά. Nexcare Cold Hot της 3μη. Απαραίτητο σε κάθε σπίτι. Πάσα! Κατσούν! Δώσε πάσα σαν! Λοιπόν, σε μένα! Συνεχίστε να μας εμπνέετε. Όσο για τη συλλεκτική φανέλα που μας εμπνέει, την κάνει δώρο η Vodafone. Έλα τώρα σε ένα κατάστημα Vodafone, αγόρασε Vodafone Smart Tablet ή Smartphone και πάρε δώρο τη φανέλα στα εθνικά μας χρώματα. Vodafone. 10 χρόνια δίπλα στην εθνική ομάδα ποδοσφαίρου. Είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι. Στη Μέλισσα κρατάμε τις παραδόσεις μας, αλλά δεν σταματάμε να καινοτομούμε. Ζυμαρικά μέλισσα χωρίς γλουτένη για απόλαυση χωρίς περιορισμούς. Τώρα σε νέες μειωμένες τιμές, γιατί είμαστε μακαρονάδες.
Θέλω να τα αφήσω όλα πίσω και να ξαναβρω τον εαυτό μου. Από μένα τι θέλεις? Να δώσουμε λίγο χρόνο σε εμάς. Ανατροπές. Θετικό. Πάμε να φύγουμε. Μακριά από όλα, σε παρακαλώ. Τώρα προχωράμε με τη δίκη. Η εκδίκηση μας πρέπει να ολοκληρωθεί. Τέλειο έγκλημα δεν υπάρχει. Ερωτήσεις. Το συνάντησες που στην Ελβετία. Θυμάσαι? Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τη μητέρα μου. Υποσχέσεις. Πότε? Μόλις μπουν τα χρήματα στο λογαριασμό μου. Νομίζω ότι αυτή η συνάντηση μάνας και γιο έχει καθυστερήσει πολύ. Κλεμμένα όνειρα. Απόψε στις 9 και 4. Και αύριο 2 ώρες έντασης και πάθους. Με ένα μεγάλο επεισόδιο. Για απολύμανση χωρίς χλώριο και ονειρεμένο άρωμα, νέο Kleenex καθαριστικό πατώματος. Λοιπόν, όταν θέλουμε να κάνουμε ένα καλό φαγητό, πρέπει να προσέχουμε πάντοτε τα προϊόντα που αγοράζουμε. Ας πούμε, να μιλήσουμε για τις ντομάτες. Μία ντομάτα, για να είναι καλή, πρέπει να είναι σφιχτή, κόκκινη, έτσι, και χοντρόφλουγκη. Βλέπετε εδώ, να μην έχει κυτρινίλες, όπως είναι αυτή εδώ. Για τις ντομάτες. Καμία είναι ντομάτες μου. Καμία, συγγνώμη. Έχει και πολλές χαλασμένες. Αυτή εδώ τρύπα έχει. Είναι χαλασμένη αυτή. Πώς δεν είναι, συγγνώμη, όταν με πεις εμένα, εμένα τα έχω πει ότι θα Βάζουν από πάνω τις καλές και από κάτω τις χαλασμένες σαλόνες για να ξεγελάνε τον κόσμο. Ξέρω πολύ καλά τι λέω. Εμένα που με βλέπεις. Συνεχίστε. Ήτανε Ζαρσαβατσής. Είχε Ζαρσαβατσίδικο στην πόλη. Είσαι στο πέρα. Ένα στους πέρα κάμπους που είναι οι ελιές. Σας παρακαλώ. Το έχετε καταλάβει ότι κάνουμε γύρισμα? Βεβαίως. Τότε τι πετάγεστε, κυρία μου? Άκουλε, πετάγεται γιατί είναι φίλη μου και γιατί ξέρει καλύτερα από σένα. Έχει πείρα. Ναι. Άμα πια. Δεν το αντέχω αυτό. Δεν μπορώ να το αντέξω αυτό, το καταλαβαίνετε. Αυτό δεν μπορώ. Τι γίνεται, φεύγετε? Ναι. Ο Στέφανος? Ξέχασε την τσάντα του και γύρισε να την πάρει. Αχ, του έχεις πάρει τα μυαλά εντελώς. Και εκείνος τα δικά μου. Είσαι χαρούμενη που θα αποδράσετε? Πάρα πολύ. 3 μέρες μόνοι μας. Το έχω τόση ανάγκη. Βλέπω αυτό το μόνοι μας το τονίζεις ιδιαίτερα. Ναι, κουμπαρούλι μου. Ξέρεις πόσο πολύ αγαπάω την κυρία Πίτσα και τα παιδιά. Αλλά από τη μέρα που παντρευτήκαμε, οι μόνες στιγμές που είμαστε μόνοι μας, τότε πηγαίνουμε για ύπνο. Γυναίκα είμαι κι εγώ. Θέλω λίγη αποκλειστικότητα. Έστω και για 3 μέρες. Εκεί που σας στέλνω θα την έχεις. Μακάρι. Τι λέτε εσείς οι δύο? Τίποτα. Ένα μυστικό. Λοιπόν, πάμε. Όχι, δεν πάμε πουθενά. Εάν δεν μου πείτε τι λέτε. Για το ξενοδοχείο της, λέω, Χριστιανέ μου, που είναι υπέροχο. Γύριστο κεφάλι. Απορώ πως τον αντέχεις. Μ' αρέσουνε τα γύριστα κεφάλια. Μπα, γιατί? Γιατί δεν γυρίζουν να κοιτάξουν αλλού και κοιτάνε μόνο εμένα. Άρπατη πορτοκάλι. Πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση της φράσης ομολογουμένως. Ουδέν κακό να μη γες καλού. Λοιπόν, άντε πάμε. Αν υπομονείς να φύγουμε. Αχ, δεν φαντάζεσαι. Έχω ένα προαίσθημα ότι θα περάσουμε τέλεια. Κι εγώ. Γεια σου, Θόδωρε. Αχ, τι ωραία. Ήρθα στο σπιτάκι μου, γεια σου, Γιαβρή μου. Καλώς τη Σταρ. Έλα, με κοροϊδεύεις, καλέ. Με κοροϊδεύεις. Με πολύ κουρασμένη, πάρα πολύ κουρασμένη. Αχ, είχα εξωτερικό γύρισμα. Δεν σε κοροϊδεύω, γιαγιά μου. Όχι star, superstar. Έλα να δεις τι γίνεται. Τι γίνεται, καλέ? Τα email σου, χαμός γίνεται. Τι, με στείλανε email? 112 emails περιμένουν απάντηση. 112! Σκίσαμε! Το πίτσα φωτιάδι, papaki.yahoo.gr, ζει μεγάλες στιγμές. Μεγάλες στιγμές. Να σε πω, θα με βοηθήσεις, Τζέρι μου, Όταν λες να σε βοηθήσω. Τι, να με βοηθήσεις να απαντήσω, γιατί εγώ πολλές δουλειές έχω, δεν προλαβαίνω. Ωραία, να απαντήσω, αλλά τι να γράψω? Τι να γράψεις, ευχαριστώ πολύ που μας τιμήσατε και με την ενδιαφέρον σας τέτοια, ξέρεις. Ναι, αλλά εδώ πέρα ζητάνε συμβουλές για μαγειρική, για τα φαγιά τους. Εγώ δεν έχω ιδέα. Για μαγειρική, συμβουλές? Ωραία, θα σε λέω εγώ και θα γράψεις εσύ, Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς την. Τι καλημέρα, καληνύχτα έπρεπε να πεις, τέλος πάντων. Τώρα ξύπνησες? Όχι. Τι όχι, αγκουροξυπνημένη είσαι αφού. Να το αφού μετά το ρήμα. Επανέκαμψε. Μην κοροϊδεύεις τη γιαγιά σου πώς μιλάει, Ζευζέκη, γιατί. Ζευζέκη. Καλά. Μόνη σου θα γράψει τα emails. Όχι, καλέ. Emails. Καλέ, με στείλανε emails. Πόσα με στείλανε? 112 emails. Άνοιξε να βγεις εδώ. Καλά σας τα email και πήγαινε γρήγορα που σε περιμένει ο Τζον να πάτε γυμναστήριο. Τώρα. Τώρα. Καλέ, δεν θα με απαντήσεις στα emails? Θα σου απαντήσω εγώ. Εντάξει. Τότε πήγαινε. Και τα μάτια σου 14. Τι φαΐ έχει?
Δεν έχει. Πάω να φτιάξω μακαρόνια με κιμά. Ωραία. Το μωρό? Το μωρό στην άλλη του τη γιαγιά. Α, πολύ καλά. Λοιπόν, εγώ θα πάω να διαβάσω και όταν το φαγητό θα είναι έτοιμο. Τι θα πάω να διαβάσεις, καλέ? Το email της ποιος θα τα απαντήσει? Μετά. Αύριο. Μετά αύριο. Δεν είσαι καλά. Μετά αύριο. Έλα, πάρε το λάπτοπ. Και άλλα στην κουζίνα. Εγώ θα μαγειρεύω και θα σε λέω συνταγές να γράφεις. Χριστέ μου, τι το ήθελα. Τι το ήθελα, να μην με λες. Αλλιώς να μην έδιωχνες τον αδελφό σου να πάει στο γυμναστήριο να παρακολουθήσει σαν detective τον άντρα σου. Αν και το καημένο το παιδί. Ο Τζάνι μας τόσο καλό παιδί είναι. Αλλά εσύ τρελής. Καλά κάνω. Προσέχω για να έχω. Όσο και να προσέχεις. Άμα ο άντρας θέλει να κάνει κάτι, θα το κάνει χωρίς να το πάρεις εσύ χαμπάρι. Like no other. Flawless, absolutely flawless. Perfection, perfection, perfection. Baby, flawless, absolutely flawless. Perfection, perfection, perfection. Maybe tonight we'll see it tonight. Absolutely flawless. Ναι. Γεια. Γεια. Ποιος είναι? Η Ναυσικά είμαι, με θυμάσαι φαντάζομαι. Αλίμονο, μου έχεις μείνει αξέχαστη. Χαίρομαι. Τι νέα από το Λονδίνο? Πολλά και διάφορα, θα στα πω από κοντά. Δεν είμαι στο Λονδίνο, στην Αθήνα είμαι. Μπα. Πες μου που είσαι και θα έρθω. Να σου θυμίσω ότι εγώ και εσύ έχουμε τελειώσει. Ναι, έχουμε τελειώσει από το τηλέφωνο. Εμένα όμως μου αρέσει το live. Θέλεις να πάμε κάπου, να πιούμε ένα καφέ, να τα πούμε στο φιλικό πάντα και να χωρίσουμε σαν άνθρωποι. Τι λες? Άμα το θέτεις έτσι, δεν έχω λόγο να αρνηθώ. Σε μια ώρα είναι καλά? Μια χαρά. Ωραία. Λέγε πού. Κάπου παραλιακά φαντάζομαι. Το πόδι μου έκανε κράμπα. Χριστίνα, τι κάνεις εδώ? Τίποτα. Μια βόλτα ήρθα. Κακό είναι? Όχι. Να σου συστήσω... Ο Τζόνι? Στην πισίνα μου είπε ότι πάει. Γιατί δεν πήγες μαζί του? Γιατί δεν έχω μαγιό. Ούτε όρεξη για κολύμπη. Βέβαια. Πού να έχεις όρεξη? Εμείς θα τα πούμε μετά. Αδελφή μου, ερωτευμένη. Κατάλαβα. Εντάξει. Ναι, το πόδι μόνο. Δεν το σώτω. Καλύτερα. Πολύ. Με λένε Έφη. Και εμένα Χριστίνα. Και δεν χάρηκα καθόλου. Τι κάνετε? Δεν πιστεύω να ενοχλώ. Μωρό μου τι λες, έπαθε κράμπα, τη βοηθάω. Δεν ήξερα ότι έχεις και γνώσεις ναυαγοσωστικής. Συνέχισε. Αν θες να μιλήσουμε, θα είμαι στο σπίτι του μπαμπά μου. Χριστίνα! Χριστίνα! Γαμώτο! Να φανταστώ ότι το μπουζάκι που φοράγες πριν είναι δικό της δώρο. Ναι, η γυναίκα μου είναι. Είσαι στα αλήθεια παντρεμένος? Ναι. Καημένο παιδί. Κρίμα, πολύ κρίμα. Είναι πανέμορφα. Μαζί σου παντού είναι πανέμορφα. Πες μου κι άλλα τέτοια. Μ' αρέσει. Είσαι υπέροχη. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που έγινες γυναίκα μου. Καλά το πας. Συνέχισε. Χαζός που ήμουνα όλα αυτά τα χρόνια και δεν έβλεπα πόσο πολύ ταιριάζουμε. Πολύ χαζός. Σ' αγαπάω. Κι εγώ σ' αγαπάω. Πάμε να κάνουμε καμιά βουτιά. Στην πισίνα ή στο κρεβάτι? Και στα δύο. Μ' αρέσεις. Εσύ να δεις. Μπρε Τζιέρι μου, δεν καταλαβαίνεις. Το κοριτσάκι μπορεί να πάθει κράμπα και εκείνος να πήγε να βοηθήσει. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν σε ενδιαφέρει, δηλαδή τι, να τα φύγει να πνιγεί? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ, δεν αντέχω. Όποτε μένει μόνος του πάντα κάτι γίνεται. Κάτι συμβαίνει και πάντα έχει να κάνει με γυναίκα.
Δεν θέλω πια, δεν θέλω να το ζω αυτό, τέρμα και τελείωσε. Δεν τολμάω να γυρίσω το κεφάλι μου και όλους ότι πέφτουν μπροστά στα μάτια μου το φλερτάρουν. Καλά, γιατί είναι όμορφος το φλερτάρουν. Και σένα, για να πούμε την αλήθεια, σε κορτάρουνε που είσαι μια κούκλα. Ναι, αλλά εγώ είμαι αδιάφορη, ενώ αυτός δεν είναι. Κοιτάζει, το διασκεδάζει, είναι πρόθυμος να εξυπηρετήσει. Μου σπάει τα νεύρα. Αλλά καλή ιδέα σου είναι. Όχι, να τους ήρθε. Γεια. Πού πας? Στο δωμάτιό μου. Μου είπες να έρθω να μιλήσουμε. Μετάνιωσα. Θέλω να μείνω μόνη μου. Χριστίνα, μην το τραβάς, δεν έγινε τίποτα. Δεν με νοιάζει και θα το τραβήξω όσο θέλω. Αχ, δεν σέβεστε την κατάστασή μου. Η μύτη μου πονάει, καλέ, με τράβηξε. Άσε μας, Ριγαγιά, και εσύ μας έχεις πρίξει με τη μύτη σου. Να σου πω, έχεις αλτάρι, έτσι. Ό,τι θέλω έχω κάνει και άσε με να πάω στο δωμάτιό μου. Ωραία, λοιπόν, πήγαινε. Να πάω κι εγώ στο δικό μου, στη μάνα μου. Και όταν ξέρεις αλτάρις, πάρε τηλέφωνο. Άντε, γιατί πολλά μας τα έκανε. Τζάνι μου, έφυγε, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν με νοιάζει, ας κάνει ό,τι θέλει. Και πάρ' τον παπά τηλέφωνο και πες ότι θέλω να χωρίσω. Καλέ, εσύ είναι, δεν είσαι καλά? Παναγία. Μου έλειψες. Και η Αθήνα μου έλειψε. Καλά έκανα και ήρθα. Αλήθεια, πώς και ήρθες? Εσύ χωρίς τη Δανάη δεν πας πουθενά. Εσείς οι δυο πάτε πακέτο. Γιατί το λες αυτό? Γιατί έτσι είναι. Εξαιτίας της Δανάης αποφάσισες να μείνεις στο Λονδίνο και να αφήσεις ό,τι είχες εδώ στην Αθήνα. Σε πλήγωσα, Δεν ξέρω αν με πλήγωσες. Αυτό που ξέρω είναι όμως ότι ο καθένας είναι υπεύθυνος για τις επιλογές του, οι οποίες βέβαια είναι σεβαστές, αρκεί να μην τα θέλει όλα δικά του. Και την πίτα και το σκύλο. Μάλιστα. Το πήρα το μήνυμα. Ωραία. Η Δανάη τι κάνει? Καλά είναι. Είναι και αυτή στην Αθήνα. Έτσι εξηγούνται όλα. Και μετά με ρωτάς γιατί λέω ότι πάτε πακέτο. Ήρθε με τον Τέλη. Και εγώ δηλαδή, ξέρεις, με προσέλαβε ως γραμματέα του. Executive. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ο Τέλης έχει ένα επαγγελματικό ραντεβού τη Δευτέρα και ήρθαμε από σήμερα για το weekend. Στον ήλιο, στη θάλασσα. Κακό είναι? Καθόλου. Πάρα πολύ καλό και καλά να περάσετε. Ο Τέλης και η Δανάη εκεί που είναι μια χαρά θα περάσουν. Για μένα που έμεινα στην Αθήνα παίζεται. Αλήθεια. Γιατί έμεινες στην Αθήνα? Για να σε δω. Ωραία, με είδες. Πήγαινε να τους βρεις. Είναι μακριά? Όχι. Κοντά. Τους έστειλα σε εκείνο το υπέροχο ξενοδοχείο που πηγαίναμε. Δεν μιλάς σοβαρά? Σοβαρά μιλάω. Δεν το πιστεύω. Αυτό περνάει τα όρια και τις πιο τρελείς φαντασίες. Γιατί κάνεις έτσι, παιδάκι μου? Ηρέμησε, με τρομάζεις. Ο Στέφανος και η Ελένη παντρεύτηκαν. Το έμαθες? Όχι, πότε? Την περασμένη Κυριακή. Και πού είναι τώρα πρώτο Σαββατοκύριακο μετά το γάμο τους? Πού είναι? Στο ίδιο ξενοδοχείο. Εγώ τους έστειλα. Ψέματα! Αλήθεια. Κάστε. Η μητέρα. Έλα, μάνα. Ναι. Φτάσαμε καλά, είμαστε καλά, περνάμε υπέροχα. Εκεί. Γιατί εδώ είναι όλα χάλια. Γιατί? Γιατί έχουμε πρόβλημα. Η κόρη σου θέλει να χωρίσει. Τι είπες? Τι έγινε? Η Χριστίνα λέει θέλει να χωρίσει. Δεν είμαστε καλά, γιατί? Ξέρω κι εγώ. Θα της μπήκε καμιά ιδέα της τρελής. Γιατί ρε μάνα, τι έγινε? Ήθελα να ξέρα με ποιον μιλάει τόση ώρα. Η Δανάη πάντως το έχει κλειστό. Άκουσα να έχεις κάτι, μάνα. Επειδή δεν βγάζω άκρη με αυτά που λες, τα λες και λίγο πολίτικα. Όταν έρθουμε την Κυριακή το βράδυ θα τα πούμε από κοντά. Ποια Κυριακή, καλέ? Ποια Κυριακή βράδυ? Μέχρι τότε εγώ τι θα κάνω? Σήμερα έλα. Τώρα σε παρακαλώ να δούμε τι θα κάνουμε. Αποκλείεται να έρθω ούτε σήμερα ούτε αύριο, μάνα. Ήρθα να περάσω καλά με τη γυναίκα μου και θα περάσω καλά ο κόσμος να χαλάσει. Χαίρετε. Άμα πια με έχουνε τρελάνει. Άντε, δεν αντέχω. Όχι. Ψυχραιμία. Πού να τη βρω αυτή την ψυχραιμία? Αυτός δεν είναι σεναριογράφος. Έχει βαλθεί να με ξεκάνει. Στέφανε. Γεια σου, Δανάη. That's life. That's life. That's what all the people say. Υπάρχει το γνωστό κλισέ ότι ο γάμος σκοτώνει τον έρωτα. Τι θα
έλεγες να κοιμηθείς σε ένα ξενοδοχείο. Να ανάψουνε τα αίματα. Ωραία θα ήταν, αλλά θα σε αφήσω μόνο εδώ με τα παιδιά. Με την Κάρμεν είμαστε διαφορετική γενιά. Δεν κατάλαβα ότι είστε ο παππούς της. Και αυτό είναι πρόβλημα κάποιες φορές. Πού κλείσατε ρε παιδιά εσείς για πρώτη νύχτα του γάμου, ένα δίκλινο στο γενικό κρατικό? Μοντέρνα οικογένεια. Θα βγούμε απόψε. Μην χάσετε το τελευταίο επεισόδιο του πρώτου κύκλου. Θα αφήσουμε τη μικρή. Τα παιδιά που θα τα αφήσουμε. Στην Κάρμεν, απόψε θα πάμε στο Fish Fish. Απόψε στις 10 και 20. Τι είναι το sit-sit?